Λοιπόν, να σας καλησπερίσω, να σας καλωσορίσω σήμερα σε ένα κύκλο συζήτηση στη Δημόσια Βιβλιοθήκη εδώ του Ρεθύμνου, στο φιλόξενο χώρο της βιβλιοθήκης. Μαζί μας είναι νέες γυναίκες, επιστημόνισσες, γυναίκες που ανήκουν στο σωροπτιμισμό είτε εδώ στο Ρέθυμνο είτε και σε άλλο μέρος στη μέρη της Ελλάδος και εν δυνάμει, γιατί όχι, μέλη του σωροπτιμισμού του Ρεθύμνου. Ανοιχτή πρόσκληση λοιπόν. Μαζί μας είναι η κυρία Στριλιγκά, η Μαρία, η οποία είναι εκπαιδευτικός, είναι σωροπτιμίστρια στο Ρέθυμνο και επίσης και μέλος της Επιτροπής Υποτροφιών της Ένωσης Σωροπτιμισμού Ελλάδος. Είναι η κυρία Μαρλένα Αναστασάκη, μαθηματικός και με ειδικότητα ερευνήτριας στο θέμα της βιολογίας και δημόσιας υγείας. Είναι μια συνεργάτης και σε άλλες εκδηλώσεις του σωροπτιμισμού και είναι χαρά μας που είναι ανάμεσά μας. Η κυρία Κατερίνα Ζάρα, η οποία είναι σωροπτιμίστρια στην Ξάνθη, έτσι μέλος του Σωροπτιμιστικού Ομίλου Ξάνθης, και παράλληλα είναι και επιστήμονας πάνω στο θέμα της διατροφής και τροφίμων. Σε καλωσορίζουμε, Κατερίνα. Είσαι ανάμεσά μας και εμείς χαιρόμαστε γι' αυτό. Η κυρία Σοφία Θανάσουλα, η οποία είναι ψυχολόγος και παράλληλα είναι και στον τομέα της έρευνας, είναι και στο Πανεπιστήμιο Κρήτης. Είναι σε ΜΚΟ, νομίζω στο Ηράκλειο, που εξειδικεύεται πάνω στα θέματα βίας κατά της γυναίκας. Σοφία, καλώς όρισες. Μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα προσέγγιση, το επάγγελμά σου δηλαδή, στα θέματα που αφορούν τη γυναίκα. Η κυρία Τζανάκη Μαρία. Μαρία, καλησπέρα. Είσαι φοιτήτρια και παράλληλα στις μέρες μας, επειδή είναι και η έξαρση αυτή της τεχνητής νοημοσύνης, τα φώτα σου στέλνουμε γι' αυτό. Έτσι. Η κυρία Αθηνά Καραδάκη. Αθηνά, καλώς όρισες. Είναι αστυνόμος Α, είναι υπεύθυνη, έχει οργανώσει ήδη στην αστυνομία εδώ στο Ρέθυμνο ειδικότητα πάνω στο θέμα της βίας, της αντιμετώπισης της ενδοοικογενειακής βίας στο Ρέθυμνο. Και η κυρία Ζαχαριουδάκη Μαρία, η οποία είναι μέλος του Ρεθυμνιστικού Ομίλου. Χαρά μας λοιπόν που σήμερα το απόγευμα μας δίνει τη δυνατότητα να συζητήσουμε με αφορμή την 11η Οκτωβρίου, τη Διεθνή ημέρα κοριτσιού, να συζητήσουμε τα προβλήματα που έχουν τα νέα κορίτσια. Σαν νέοι άνθρωποι που ήδη έχετε πορευτεί και ξέρετε πάνω στην ειδικότητά σας και τι εσείς έχετε περάσει, αλλά και με τα άτομα λόγω της εργασίας σας, που νέα άτομα αντιμετωπίζουν προβλήματα, προκλήσεις των καιρών, θα θέλαμε λοιπόν να συζητήσουμε έτσι, θέματα που αφορούν το νέο κορίτσι. Και ένα θέμα, ας πούμε, τέτοιο είναι η διατροφή. Η διατροφή σε νεαρή ηλικία. Στην ηλικία των 15, των 16 και ρωτώ και κοιτάζω την Κατερίνα, γιατί η Κατερίνα έχει μια εξειδίκευση πάνω στο θέμα αυτό, τα πρότυπα. Τα πρότυπα που έχουμε μέσα από το διαδίκτυο, τα πρότυπα που έχουμε από τους διάφορους bloggers, τα διάφορα site που κυκλοφορούν, τους influencers. Πες μας γι' αυτό, μίλησέ μας γι' αυτό, Κατερίνα. Η αλήθεια είναι ότι όσο περνάει η εποχή και εμβαθύνει περισσότερο στις τεχνολογίες, τα πρότυπα που προωθούνται μέσα από τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης δεν είναι πάντα τα πιο υγιή πρότυπα. Και επειδή είναι κάπως ανεξέλεγκτο, νομίζω καμιά φορά η χρήση των μέσων κοινωνικών δικτύωσης από τα νεαρά κορίτσια, μπορεί κάποιες φορές να καταλήγουν να ακολουθούν τάσεις διατροφής που δεν είναι ευνοϊκές. Γιατί κάθε άτομο, κάθε κορίτσι έχει διαφορετικές ανάγκες, μπορεί να αντιμετωπίζει διαφορετικά προβλήματα υγείας, είτε τα γνωρίζει είτε όχι, και να καταλήγει να ακολουθεί μια διατροφή που απλά βρέθηκε μπροστά στο κινητό της, ή στον υπολογιστή της ή στην τηλεόραση, που να μην είναι ακριβώς εξατομικευμένη για την ίδια. Έτσι. Και νευρική ανορεξία. Έχω μια κόρη η οποία μπορεί, ας πούμε, στα 15 να εκδηλώσει μια τέτοια τάση, τα συμπτώματα. Πότε εγώ θα πρέπει σαν γονέας να δω ότι κινδυνεύει και πώς το αντιμετωπίζω. Τι θα πρέπει εγώ να της πω, τι θα πρέπει να της συμβουλεύσω και πώς πρέπει σαν γονέας να δράσω. Συνήθως αποφεύγουν να καταναλώνουν οποιαδήποτε τροφή ή μπορεί να
τρώνε πολύ μικρές ποσότητες. Εάν μπορεί ο κάθε γονέας να παρατηρήσει κάποιες τέτοιες τάσεις στην αποφυγή τροφής ή μείωση της τροφής με σκοπό τη μείωση του βάρους, νομίζω είναι οι πρώτες ενδείξεις αυτές που θα πρέπει να ανησυχήσουν το γονέα. Αν όμως το παιδί είναι πολλές ώρες εκτός σπιτιού και δεν μπορεί να ελεγχθεί κατά κάποιον τρόπο το πόσο τρώει, αν τρώει, νομίζω ότι είναι ακόμα πιο δύσκολο. Ναι. Να πάμε στην κυρία Αναστασάκη, την Μαριλένα, κορίτσι και επιστήμη. Στην ηλικία των 18, των 17, 18 χρονών δίνει Πανελλήνιες. Πόσο εύκολο είναι να έχει καταλήξει ένα νέο κορίτσι, μια μαθήτρια που θα δώσει Πανελλήνιες, πόσο έχει βοηθηθεί στο να ξεκαθαρίσει τι ακριβώς θέλει. Ναι, αυτό είναι μια ιδιαίτερη ερώτηση, ιδιαίτερα όσον αφορά τις θετικές επιστήμες, έτσι. Ένα κορίτσι 18 χρονών μπορεί ενδεχομένως να είναι όριμο για την κατεύθυνση που θέλει να ακολουθήσει, αλλά χρειάζεται να έχει τη στήριξη, τα ερεθίσματα και τις κατάλληλες, ας πούμε, έτσι, υποδομές για να μπορέσει να ακολουθήσει το όνειρό του. Η αλήθεια είναι ότι τα επιστημονικά δεδομένα και οι έρευνες δείχνουν ότι τα κορίτσια, ιδιαίτερα όσον αφορά τις θετικές επιστήμες, και μπορώ να μιλήσω και γι' αυτό επειδή και εγώ προέρχομαι από τις θετικές επιστήμες, πιθανόν να διστάζουν λόγω κοινωνικών προτύπων, αλλά και έλλειψης θετικών γυναικείων προτύπων σε αυτές τις επιστήμες, οι οποίες είναι κατά βάση ανδροκρατούμενες, τουλάχιστον μέχρι πολύ πρόσφατα, μπορεί να διστάζουν να ακολουθήσουν αυτούς τους τομείς. Οπότε, συνοπτικά θα έλεγα ότι ακόμα και αν μια κοπέλα έχει μια κλίση, είναι συνειδητοποιημένη, εξακολουθεί και στις μέρες μας να χρειάζεται στήριξη και καθοδήγηση για να μπορέσει να κάνει πράξη την επιθυμία της να ασχοληθεί με τις επιστήμες και ειδικά με τις θετικές επιστήμες. Κυρία Αναστασάκη, έχεις βοηθηθεί από μια τέτοια προοπτική του κράτους, δηλαδή σου άνοιγε το κράτος πόρτα είτε στο εξωτερικό, αλλά είτε στο εσωτερικό εδώ? Θα σας πω, εγώ είναι το κύριο επάγγελμά μου η έρευνα στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και εκ των έσω μπορώ να πω ότι οι ευκαιρίες, οι πόροι, η στήριξη από το κράτος στην έρευνα και στην επιστήμη γενικά, πόσο μάλλον για τις γυναίκες, είναι αρκετά περιορισμένη στην Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο οι περισσότεροι ερευνητές που έτσι θέλουν να έχουν μια εξέλιξη στην καριέρα τους και μια πορεία πέρα από κάποια κλειστά, ας πούμε, έτσι, συστήματα, συνήθως φεύγουν στο εξωτερικό. Οι επιλογές που υπάρχουν στην Ελλάδα, εκτός από τις περιορισμένες, ας πούμε, κρατικές χρηματοδοτήσεις, που είναι λίγες και πολύ ανταγωνιστικές, έχουν να κάνουν με χρηματοδοτήσεις από ευρωπαϊκά προγράμματα ή άλλες διεθνείς πηγές. Και σε αυτή την περίπτωση όμως υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Είναι σίγουρα αρκετά πιο δύσκολο και απαιτεί πολύ μεγαλύτερα προσόντα και μεγαλύτερη δικτύωση το να μπορέσεις να γίνεις μέλος μιας ομάδας που έχει πρόσβαση σε ευρωπαϊκά έργα. Ναι, είναι γενικά για όλους τους νέους ερευνητές, πόσο μάλλον για τις γυναίκες, στην Ελλάδα τα πράγματα αρκετά δύσκολα. Αρκετά δύσκολα. Λοιπόν, να πάμε στην κυρία Θηνάκη Καραδάκη και να πούμε κορίτσι και βία, κορίτσι και χειριστική συμπεριφορά. Λόγω της εργασίας σας καθημερινά έρχεστε σε επαφή με περιπτώσεις πολλές, είτε στην επαρχία γενικά, είτε και εδώ στο Ρέθυμνο, στην πόλη μας, με τέτοιου είδους φαινόμενα. Αλλά και πόσο συχνά το συναντάτε? Λοιπόν, αναφορικά με τα νεαρά κορίτσια, πέρα από τα συνήθη βία στα οποία μπορεί να εκτεθεί ένα νέο κορίτσι, το οποίο μπορεί να είναι ενδοοικογενειακή βία κατά κύριο λόγο, ένα φαινόμενο το οποίο παρατηρείται μια
ανωδική τάση είναι η βία μεταξύ των ανηλίκων. Δηλαδή, η βία που μπορεί να δεχτεί ένα νέο κορίτσι από συνομήλικα κορίτσια ή και αγόρια. Παρ' όλα αυτά, αφορά κυρίως το πλαίσιο το φιλικό της παρέας. Σίγουρα το διαδίκτυο και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποτελούν ένα αρκετά επικείμενο πλαίσιο, χωρίς βέβαια να πρέπει να δοθεί μια αρνητική χρειά ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούν, ένα αρκετά επικείμενο πλαίσιο στο οποίο μπορεί να εκτεθεί ένα κορίτσι. Κυρίως γιατί τα κορίτσια δεν γνωρίζουν το κομμάτι, όπως και τα περισσότερα παιδιά, κορίτσια και αγόρια, δεν γνωρίζουν το κομμάτι των προσωπικών δεδομένων. Δεν ξέρουν μέχρι ποιο σημείο μπορούν να διαθέσουν τα προσωπικά τους δεδομένα, τις φωτογραφίες τους, πώς αυτά μπορούν να επεξεργαστούν και να λειτουργήσουν σε βάρος τους. Πέρα όμως και από τις φωτογραφίες, τα προσωπικά δεδομένα, υπάρχει η διασπορά ειδήσεων, το κουτσομπολιό, η διασπορά μέσω διαδικτύου ψευδών ισχυρισμών για ένα παιδί, είχαμε μια τέτοια περίπτωση πρόσφατα, με την παρακίνηση σε βία, σε βάρος του κοριτσιού. Στην αστυνομία πώς το αντιμετωπίζετε, τι κάνετε, οι πρώτες αντιδράσεις δηλαδή πάνω σε αυτό? Κοιτάξτε, η ελληνική αστυνομία ανταποκρινόμενη στο κομμάτι το πολύ ευαίσθητο της βίας μεταξύ ανηλίκων, έχει προβεί σε μια πολύ καινοτόμα κίνηση, την δόμηση μιας εφαρμογής ψηφιακής της Youth, η οποία είναι διαθέσιμη στο Play Store και σε όλα τα είδη τέλος πάντων εφαρμογών που μπορείς να κατεβάσεις σε εφαρμογή στο κινητό, είναι διαθέσιμη για όλα τα κινητά, μέσα από την οποία υπάρχει εξατομικευμένο υλικό ενημερωτικό για ηλικίες από 12 ετών έως πάνω από 18. Είναι ανάλογα με την ηλικιακή κατηγορία, όπως επίσης έχει εγκατατηρηθεί ο πεντεψήφιος αριθμός 10201, που τον χειρίζεται σε 24ωρη βάση όλες τις μέρες του χρόνου η Υποδιεύθυνση Ανηλίκων της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης Αττικής, όπου απαντούν εξειδικευμένες αστυνομικές συστήματα ανηλίκων όλο το 24ωρο, όχι μόνο δέχονται και καταγγελίες, ανώνυμες και επώνυμες, αλλά επίσης παρέχουν και πληροφορίες, πληροφορικό υλικό. Να πω ότι μέσα στην εφαρμογή Safety υπάρχει το Emergency Button. Για τα παιδιά που έχουν κατεβάσει την εφαρμογή, βέβαια με την προϋπόθεση ότι έχουν εισάγει δεδομένα δικά τους, στοιχεία, σε περίπτωση που ένας ανήλικος βρεθεί σε κίνδυνο, ενεργοποιεί το Emergency Button μέσω της εφαρμογής, όπου δίνει στίγμα στο κέντρο της αστυνομίας για το στίγμα της γεωγραφικής περιοχής που βρίσκεται και τα στοιχεία του, οπότε μπορεί να υπάρχει άμεση παρέμβαση και προστασία. Να σε ρωτήσω κάτι που είναι έτσι πρόσφατο. Η τάση νέα, δηλαδή εγκινήσει το τρένο, εγκινήσει το μετρό, εγκινήσει ας πούμε τα μέσα μεταφοράς, μεταφοράς και επάνω κορίτσια ή αγόρια και κορίτσια. Χθες στις ειδήσεις αυτό είπαμε, στη Νέα Υόρκη. Αλήθεια γιατί να γίνεται αυτό? Είναι τα challenge τα οποία υποβάλλουν το ένα παιδί το άλλο και γίνονται μόδα. Γι' αυτό σας λέω ότι η ζωή των εφήβων είναι σε μεγάλο βαθμό μέσα στο διαδίκτυο. Οι έφηβοι αναζητούν συγκινήσεις. Όταν ένα παιδί βρίσκεται σε ένα περιβάλλον. Και θα τη δώσουμε μετά που θα τελειώσει, θα τη δώσουμε και στη Σοφία. Απλά πιστεύω όμως ότι, και το βλέπουμε και εμείς, ότι τα παιδιά συνήθως γίνονται παραγωγικά. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους προβαίνουν σε διαμάχη με τον νόμο, όπως μας είπατε, ο διπλωματικός εκπρόσωπος της UNICEF. Τα παιδιά δεν είναι παραγωγικά, δεν έχουν ποτέ έναν ανηλικό παραγωγικό, θα λένε ότι είναι σε διαμάχη με τον νόμο. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Μπορεί ένα παιδί να βιώνει το ίδιο κακοποίηση μέσα στο σπίτι του και να το βγάζει, ή μπορεί να αναζητά κάποια συγκίνηση. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι, είναι πολύ μεγάλο. Είναι το φαινόμενο βαθύ. Σοφία, πάνω σε αυτό λίγα λόγια. Ωραία, αναζητούμε τη συγκίνηση. Πολύ σωστά το είπε η κυρία Καραδάκη. Επίσης, δεν μπορούν να ενώσουν αποτελεσματικά οι γονείς περίοδους ανάπτυξης του εγκεφάλου της παρονίσης τους. Και επίσης, το τρίτο και σημαντικότερο, αναζητούν και την αποδοχή από την κοινωνική τους ομάδα, είτε στην πραγματική ζωή, είτε στον διαδικτυακό κόσμο. Οπότε, ένας λόγος πίσω από αυτές τις ρεψότητες, και δεν αντιλαμβάνονται επίσης και τον κίνδυνο. Στο βαθμό που το κάνει ένας ενήλικας. Οπότε αυτού του είδους οι επικίνδυνες συμπεριφορές
έχουν πολύ μεγάλο νόημα για τους ανήλικους και πολύ μεγάλη σημασία. Γι' αυτό το λόγο βλέπουμε μόνο και περισσότερα παιδιά να παρασύρονται σε αυτές τις τάσεις. Να γίνει ένα άλλο ερώτημα, επειδή εδώ στο Ρέθυμνο έχουμε οικογένειες Ρωμά. Πολύ συνηθίζεται το φαινόμενο των πρόωρων γάμων, είτε στις περιπτώσεις, είτε γενικά και στην επαρχία. Πολλοί, δηλαδή από 14 με 15 χρονών, τα κορίτσια μπαίνουν σε γάμο κοινωνία, δηλαδή παντρεύονται και οι συνέπειες. Πώς αντιμετωπίζονται και μετά η εξέλιξη, μετά δηλαδή το χρόνο, ποιες είναι οι συνέπειες. Ωραία. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι σε συγκεκριμένα πολιτισμικά πλαίσια, όπως συγκεκριμένες φυλές, συγκεκριμένες γεωγραφικές περιοχές, χωριά, έχουμε τους πρόωρους γάμους, γάμους κατά την ανηλικότητα. Μέσα σε αυτές τις κοινωνίες, ο γάμος στην ηλικία των 14-15 ετών είναι κανονικοποιημένος. Τόσο για την οικογένεια, όσο και για το παππού, όσο και για την εντός εισαγωγικών νύφη. Άρα είναι κάτι που και το ίδιο το κορίτσι πολλές φορές θεωρεί ως φυσιολογικό. Και μάλιστα πολλές φορές το αποζητά κιόλας, ακριβώς και αυτό που είπαμε προηγουμένως, για να μπορέσει να ενταχθεί. Γιατί έχει μεγαλώσει και το κορίτσι με αυτή την κουλτούρα. Η τρίτη κατηγορία παιδιών που έχουμε και παντρεύονται σε πολύ νεαρή ηλικία είναι τα παιδιά τα οποία θέλουν να αποδράσουν από το σπίτι τους. Στην πλειονότητα αυτών των περιπτώσεων έχουμε ενδοοικογενειακή βία, κακοποίηση δηλαδή από τα στενά μέλη της οικογένειας και γνωρίζουμε ότι επίσης στην πλειοψηφία των περιπτώσεων που το κάνουν για να φύγουν από το σπίτι πέφτουν δυστυχώς ξανά σε κακοποιητικούς συντρόφους και συζύγους, επαναλαμβάνοντας το μοτίβο της βίας. Τώρα, για να το αντιμετωπίσουμε, χρειάζεται να δουλέψουμε πάρα πολύ το κομμάτι των στερεοτύπων που υπάρχει σε αυτά τα πολιτισμικά πλαίσια, γιατί αυτό που λέμε το εθνικό δίκαιο, η κουλτούρα που υπάρχει και έχει κανονικοποιηθεί ανάμεσα σε αυτόν τον πληθυσμό και δυστυχώς έχει κανονικοποιηθεί και σε εμάς τους απ' έξω. Γιατί βλέποντάς το λέμε, οκ, ας μου επιτραπεί η φράση, είναι Ρωμά και δεν δίνουμε σημασία. Είτε ως εκπαιδευτική σε μια τάξη, είτε ως γείτονες, είτε ως οτιδήποτε. Άρα και εμείς το αφήνουμε να περνάει λίγο κάτω από το χαλί. Όλα χρειάζεται να αλλάξει λίγο αυτό το κομμάτι της κουλτούρας, γιατί το εθνικό δίκαιο δεν βρίσκεται πάνω από τον νόμο. Ακόμα και αν το κορίτσι το επιθυμεί, δεν μπορεί να συναντήσει, γιατί είναι ανήλικο. Να αλλάξει και η στάση των γύρω και ουσιαστικά να επενδύσουμε στην εκπαίδευση. Το κορίτσι δηλαδή να μην βρίσκει διέξοδο στο γάμο, αλλά να βρίσκει διέξοδο σε άλλου είδους πράγματα που θα την ενδυναμώσουν και αργότερα να μας. Ωραία. Πάμε στη Μαρία. Η Μαρία, ένα νέο κορίτσι, φοιτήτρια. Μαρία, η ενασχόλησή σου, η έρευνα με την τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί, από πού πηγάζει, τι σε εξητάρει πάνω στο κομμάτι αυτό, γιατί θες να ασχοληθείς με αυτό ή ασχολείσαι με αυτό. Η πρώτη μου επαφή ήταν με το ChatGPT, που μπορούμε όλοι να μπούμε, έχουμε όλη πρόσβαση, αλλά αν δεν ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε, μπορεί να μας καταστρέψει. Και κυρίως τα κορίτσια, τα νέα κορίτσια, το ChatGPT, γενικά όλα τα εργαλεία AI, πρέπει να μάθουμε να τα χειριζόμαστε. Και ούτε η εκπαίδευση, ούτε στο πανεπιστήμιο, ούτε κανείς δεν μας δείχνει πώς να τα χειριστούμε. Αν τα αξιοποιήσουμε σωστά σαν εργαλεία, μπορούν να μας βοηθήσουν στην εκπαίδευση, στη μάθηση, στο πώς θα μιλήσω με τον άλλον, τις επαφές μου, τη δημιουργικότητά μου, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Βέβαια, δεν έχει να κάνει μόνο AI, δεν είναι μόνο το ChatGPT, είναι και το Instagram, είναι και το TikTok. Στα νέα κορίτσια τι θα έλεγες? Στα νέα κορίτσια τι θα έλεγα? Θα έλεγα να μην αποδέχονται τα cookies που πατάμε όλοι και μπαίνουμε στην ιστοσελίδα και αποδεχόμαστε τα πάντα, ανεβάζουμε τα πάντα, ποστάρουμε, αυτό που λένε οι νεολαία, ναι. Να προσέχουν την ιδιωτικότητά τους, γιατί το AI μπορεί να σας βγάλει φωτογραφία, να πάρω τη φωτογραφία σας, να σας βάλω σε ένα βίντεο να κινήσετε, να μιλάτε εσείς και να μην έχετε πει τίποτα από αυτά που. Προσέγγιση πάνω στο θέμα που θες να ερωτηθεί. Μπορούμε να ενεργοποίηση πορνογραφικό υλικό χωρίς να έχει γίνει. Πολύ σημαντικό αυτό. Και είναι και δύσκολο να το διακρίνεις ότι είναι. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Προσεγγίσαμε σε πολύ λίγο πολλά θέματα και προβλήματα, με κυρίαρχο βέβαια τη νεολαία μας, τα νέα κορίτσια, τα νέα παιδιά, πολλά τα προβλήματα, πολλές οι προκλήσεις. Ο σωροτιμισμός ενδυναμώνει τα νέα κορίτσια και σε εξέλιξη τις γυναίκες. Είναι αυτό που είπαμε, να μπορέσει πολύπλευρα
να ενημερωθεί και να πούμε εδώ ότι καμιά δεν είναι μόνη της. Έτσι. Αυτό το πράγμα πρέπει να το γνωρίζουμε. Ήδη στον Όμιλο θέλουμε νέες γυναίκες για να μπορέσουμε όλες μαζί μας, από το ελευθερής της κάθε μιας, από την επιστήμη της, να κάνουμε αυτό που κάναμε σήμερα. Να δώσουμε συμβουλές η μία στην άλλη, να ενδυναμώσουμε τα παιδιά μας για το αύριο που έρχεται. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανοίγει ένας κύκλος, δεν κλείνει όμως, ανοίγει και την επόμενη φορά πάλι εδώ να συζητήσουμε και να είμαστε χρήσιμοι για το σύνολο. Σας ευχαριστώ.